Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Barakat News. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σήμερα έχουμε την τιμή να είναι κοντά μας ο ένας και μοναδικός. Παλιός σκυλός Παναγιώτης Καναβέτας. Καλώς ήρθες, Παναγιώτη. Καλώς ήρθαμε, καλή. Ο άνθρωπος με τον οποίο δεν έχουμε καταφέρει να συνεργαστούμε πίσω από μπαρ, αλλά έχουμε καταφέρει να κάνουμε μαζί στρατό. Και ας τα αφήσουμε τα παλιά πάνω και θα ήθελα να μάθω τα νέα σου. Μιχάλη, δύσκολη εβδομάδα, πάρα πολύ ωραία βέβαια. Βρισκόμασταν στο Athens Bar Show, όπου όλη η ελληνική κοινότητα του μπαρ ήταν εκεί. Ήμασταν στο περίπτωτο της Sky Spirits και παράλληλα τρέχουμε και στο μαγαζί μας στη Φιλαδέλφια, το Old Dog. Αλλά πολύ ευχάριστο τρέξιμο, πάρα πολύ ωραία διοργάνωση, πάρα πολλοί κόσμος και πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Στα μετέωρτια του Athens Bar Show λοιπόν το 2016 και πάμε να δούμε τα νέα για αυτή την εβδομάδα. 6 θεματάκια για αυτή την εβδομάδα λοιπόν. Befitter Mix London 6, Athens Bar Show 2006, Plantation Zombie Cocktail Competition, Nika Perfect Set, νέα προϊόντα στην ηλική αγορά και Athens Run Festival. Πρώτο θεματάκι αυτήν την εβδομάδα, Befitter Mix London 6. Υπενθυμίζουμε έως 20 Νοεμβρίου οι συμμετοχές για τον διαγωνισμό και ο Πάνος, σαν παλαιότερος διακριθέντας, θα μας μιλήσει για αυτόν τον διαγωνισμό. Βέβαια, πλέον έχει αλλάξει ο διαγωνισμός, δεν είναι όπως οι προηγούμενοι και το Befitter Mix London 6 έχει πλέον άρμα κινηματογράφου. Φέτος οι bartender καλούνται να καθίσουν στην καρέκλα του σκηνοθέτη και να δημιουργήσουν ένα δικό του κοκτέιλ εμπνευσμένο από μια ταινία που έχει γυριστεί στο Λονδίνο. Ωραία όλα αυτά που λες πάνω, αλλά ας πάμε να δούμε και τη συνέντευξη που έδωσε αποκλειστικά για το Bar Academy News η νικήτρια του Mix London, Evelyn Chick, για την κάμερα του Bar Academy News. We're here with Evelyn, the winner of Befitter 2015 Mix London. We want to know, what's the feeling of winning this competition? Honestly, it's great. It's surprising. It's fulfilling. Since then, I've just been traveling around doing a lot of things with Befitter, so very excited about it. Great opportunities. So, next question. What makes this competition so different? Well, Mix London is different because each year there's a theme. So, instead of just being a brand competition, you create a drink that is inspired by something. So, last year was inspired by the City of London. This year, it is inspired by whatever you think is a British film. So each year there's a theme and you get to actually know the brand a lot better by research, by yourself doing something that's very close to the brand because, you know, Befitter is still produced in London. So it's you get very close to the brand, you get very close to the team, you get very close to the master distiller, and you have challenges that you normally won't experience. So the global final are 3 days of challenges. And it's not just about the drinks, so you have to know how to market it, you know, you have to know a certain type of skill to be able to create something that's extremely different. And then you also link back to the City of London, which is very interesting. Any hint or advices about the Greek candidates? So I actually got to judge the UK Mix London finals this year, which is great. And I think a lot of a part of this cocktail competition is to, you know, stick to being yourself and stick to the inspiration of the drink and also allow the gin to shine through because after all it is a Befitter competition, and for the most part just honestly have fun with it. I think the most successful drinks and the most successful candidates are the ones that really believe in what they put out. It is not about pleasing the judges or it's not about pleasing the brand. I think it's representing yourself well and representing, you know, the base spirit, the gin very well. And that way, you know, if you just charm, be yourself, be a great bartender, be a good host, then you'll go very far in this competition. Nice, thank you. Thank you, Evelyn. It was nice to meet you. So, thank you, Evelyn. Michael Michalis, yeah, Bar Academy News. Οι 10 φιναλίστ θα διαγωνιστούν στον ελληνικό τελικό στις 14 Δεκεμβρίου του 2016 και τελευταία υπενθύμηση 20 Νοεμβρίου οι τελευταίες συμμετοχές στο site του διαγωνισμού. Και επόμενο θέμα, άλλο ένα Athens Bar Show περνάει στο χρονοτούλα από τη ιστορία. Πώς σου φάνηκε πάνω? Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ μεγάλη επισκεψιμότητα, πάρα πολύ ωραία σεμινάρια και πολύ καλοί ομιλητές. Και αν συνεχίσει έτσι, θα μπορούσε ίσως να γίνει το επόμενο meeting point της Ευρώπης για τις εταιρείες. Νομίζω ότι αυτό θα το δείξει η ιστορία πάνω. Και πιο συγκεκριμένα, περισσότεροι από 8.000 επισκέπτες βρέθηκαν στο Athens Bar Show του 2016 παρά τις αντίξωες συνθήκες. Ναι, επισημάνουμε πως ανάμεσα σε αυτούς τους 8.000 επισκέπτες βρέθηκαν πάρα πολλοί ξένοι και πάρα πολλά event που έγιναν κατά τη διάρκεια και μετά τη λήξη του Bar Show. Το κλίμα πολύ ευχάριστο και άκουσε εκπαιδευτικό για όλους. Ραντεβού στο Athens Bar Show του 2017.
Στο τρίτο θέμα, μέσα στο Athens Bar Show, ένας διαγωνισμός που τράβηξε τα βλέμματα ήταν ο Plantation Zombie Cocktail Competition, όπου κυριολεκτικά ο Γιάννης Κουτσουράδης σάρωσε και πήρε την πρώτη θέση. Συγχαρητήρια, Γιάννη. Τυχαίνει πάνω που λες, ο Γιάννης να είναι μαθητής της Bar Academy και συγκεκριμένα να έχει κάνει το Flair σεμινάριο, το οποίο σίγουρα τον βοήθησε να γίνει νικητής. Σιγάρι, Παπαζής, μην τον βοήθησε αυτό να κερδίσει το παιδί. Γιάννη, συγχαρητήρια από την Bar Academy και σε όλα τα παιδιά μας που διακρίνονται σε διαγωνισμούς αγοράς. Μίκα Perfect Set 2016 με μεγάλο νικητή τον Αλέξανδρο Σουρμπάτη πίσω από αντίξωες επίσης συνθήκες όπου οι κριτές πήραν διαφορετικούς ρόλους πελατών, καταναλωτών και βάλαν τους διαγωνιζόμενους σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Να πούμε ότι ο Αλέξανδρος Σουρμπάτης είναι εισηγητής Bar Academy στη Θεσσαλονίκη και αποδεικνύουμε για άλλη μια φορά το ίδιο επεισόδιο πάνω ότι η Ακαδημία θέλει να κρατάει τον πύχη όσο πιο ψηλά γίνεται. Πέμπτο θέμα, καινούριο προϊόν Diplomatico Mantuano παρουσιάστηκε και πρωτοεμφανίστηκε στο Athens Bar Show και θα είναι σύντομα κοντά σας από τη Sky Spirits. Έχουμε γνωρίσει τους δημιουργούς του Diplomatico σε περσινό σεμινάριο που μας είχε κάνει η Sky Spirits στο Τσινκό ή Σινκό λέγεται. Σινκό. Ωραία, στο Σινκό. Και μιας που μιλάμε για Ρούμι, 6 και 7 Νοεμβρίου από την ομάδα του Baba O'Ram έγινε το Athens Ram Festival για πρώτη φορά. Στο Ζάπιο λοιπόν, μια μέρα περιπατούσα και βρήκα το Θάνο με πολλά ρούμια. Συγχαρητήρια λοιπόν στην ομάδα του, μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Περιμένουμε να δούμε την εξέλιξή την επόμενη χρονιά. Στην υγεία σας, μάγκες, τα λέμε. Μάγκες. 2-1. Στην υγεία σας, κύριε. Πάμε στο λάπτοπ. Αν είχες κάνει φλερ, δεν τα κόμμα. Άλλο ένα Bar Academy News περνάει στο χρόνο ντουλ από τη ιστορία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Πάνο Χαναβέτα που ήταν εδώ μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ, Μιχαλή. Εγώ ευχαριστώ πιο πολύ. Να παζεις. Έτσι, παρακαλώ, να τονίζετε το brand name. Και πού μπορούμε να σας δούμε, να θυμίσουμε στον κόσμο. Θα με βρείτε πίσω από την Bar Cold Dog μερικές μέρες την εβδομάδα. Και θα με βρείτε και πίσω από τα σεμινάρια της Sky Spirit στο showroom στον Άγκο. Μέχρι το επόμενο Bar Academy News λοιπόν, να είστε καλά. Γεια σας. Έλα. Ας λοιπόν, άλλη μία. Να μην το κάνουμε σαν σαν. Εντάξει. Θεματάκια για αυτήν την εβδομάδα. Και τα θεματάκια για αυτήν την εβδομάδα. Και τα θεματάκια για αυτήν την εβδομάδα. Και τα θεματάκια για αυτή την εβδομάδα. Της νικήτριας του Beefeater in London. Πώς τη λένε, ναι. Την έχω και ρεθνεί στο Facebook. 3, 2. Ας δούμε το βίντεο που έδωσε αποκλειστικά στην Bar Academy. Στο χρονοδούλα από τη ιστορία. Πώς φάνηκε πάνω. Πάμε γιόγκα, παιδιά. Πάμε όλοι μαζί μπροστά το κεφαλάκι. Πάμε πάνω, βαθύ ανάσα. 8.000 επισκέφτες. Μετά. Κι άλλο θέλω. Αν έχεις κάνει σεμινάριο φλερ, δεν το προπονούσαμε 5 ώρες για το πώς θα έρθει το μπουκάλι. Θα κάνω τώρα που θα παίξουν για μια στιγμή όλα και έτσι.